κάνουμε ένα πολύ τυχερό πρώτο στο πέμπτο λεπτό. Κάναμε δώρο το δεύτερο πρώτο στο 20 λεπτό στις δύο πρώτες επισκέψεις του ατόμου στην περιοχή μας. Και όταν στο 20 το σκορ είναι 0-2, επαναλαμβάνω από θέμα τύχη. Όχι από κάτι όταν είναι επίθεση του αντιπάλου. Συμφωνητικά, οποιαδήποτε ομάδα θα μπορούσε να είχε μπει σε άλλη διαδικασία και να τα είχε παρατήσει. Παρ' όλα αυτά, κάναμε τεράστια προσπάθεια τα παιδιά. Ειδικά στο πρώτο ημίχρονο που μπορέσαμε και να βάλουμε ένα γκολ, να πετύχουμε ένα γκολ και να ξαναμπούμε στο παιχνίδι. Στο δεύτερο λογικό ήταν να τσικάρουμε ακόμα παραπάνω. Αν δεν κάνω λάθος, μια φορά ο Ατρόμητος ξαναβρήκε ευκαιρία στο 75, πάλι από λάθος προσωπικό δικό μας. Και όταν σε ένα παιχνίδι εντός έδρας έχεις πάνω από 20 τελικές ή 11 στο στόχο, κάτι πάντως μόνο 3, εκ των οποίων οι 2 στο στόχο, καταλαβαίνετε λοιπόν ότι δεν έχω να πω κάτι σε αυτά τα παιδιά. Συνεχίζουμε την προσπάθειά μας, ούτως ή άλλως είναι πολύ κοντινά τα παιχνίδια. Έχουμε Τετάρτη με τον Ολυμπιακό και να κλείσουμε τις υποχρεώσεις αγωνιστικές εν ώψη γιορτών με τον Πανιόνιο την επόμενη Κυριακή. Να με ενδιαφέρει να βλέπω αυτό το οποίο βλέπω από τους συγκεκριμένους παίκτες. Είναι δεδομένο το ότι χρειαζόμαστε σε κάποιες θέσεις ενίσχυση και αυτό κοιτάμε ήδη, για να μπορέσουμε να γίνουμε πιο ουσιαστικοί, πιο ποιοτικοί. Και επαναλαμβάνω ότι θα συνεχίσουμε την ίδια προσπάθεια μέχρι το τέλος και θα δούμε στο τέλος.